Η Ρωσία δεν θα δεχθεί κανένα συμβιβασμό όσον αφορά στα κατεχόμενα εδάφη της Ουκρανίας, δήλωσε την Τρίτη ο αναπληρωτής υπουργός εξωτερικών της χώρας. Είπε ότι η Μόσχα δεν έχει μειώσει τις απαιτήσεις της και θέλει να διατηρήσει τον έλεγχο 5 ουκρανικών περιοχών, οι οποίες είναι η Κριμαία, το Ντονέτσκ, το Λουχάνσκ, η Ζαπορίζια και η Χερσόνα. Εκτός από την προσαρτημένη Κριμαία και σχεδόν ολόκληρη την περιοχή του Λουχάνσκ, η Ρωσία δεν ελέγχει το σύνολο των άλλων 3 περιοχών της Ουκρανίας. Στη Ζαπορίζια και στη Χερσόνα οι δυνάμεις της Μόσχας δεν ελέγχουν ούτε τις περιφερειακές πρωτεύουσες. Το Κρεμλίνο δήλωσε επίσης ότι η Ρωσία είναι απίθανο να μετάσχει σε ενδεχόμενη εκεχηρία των Χριστουγέννων. Μετά τις συνομιλίες Ουκρανίας-ΗΠΑ στο Βερολίνο, ο πρόεδρος της Ουκρανίας Βολοντιμίρ Ζελένσκι δήλωσε ότι σημειώθηκε σημαντική πρόοδος. Ο Ζελένσκι υποστήριξε ότι η ομάδα του Τραμπ άκουσε τις θέσεις του Κιέβου, τις οποίες θα παρουσιάσει τώρα στη Ρωσία.